Πώς έμοιαζε στα αλήθεια το πολίτευμα της Σπάρτης? Το πολίτευμα της Σπάρτης, σύμφωνα με την παράδοση, ήταν έργο του μεγάλου νομοθέτη Λικούργου. Η πόλη είχε δύο βασιλείς. Το γεγονός αυτό προέκυψε, σύμφωνα με μία άποψη, ως ανάγκη από τη γέννηση κάποτε δίδυμων διαδόχων και την αποφυγή σύγκρουσής τους. Οι βασιλείς δεν είχαν πολλές αρμοδιότητες. Ήταν θρησκευτικοί και στρατιωτικοί αρχηγοί. Την ουσιαστική εξουσία την είχαν οι 5 έφοροι, οι οποίοι ήταν υπεύθυνοι για την άμυνα και τις εξωτερικές σχέσεις του κράτους. Από την άλλη πλευρά, υπήρχε και ένα συμβούλιο από 28 άτομα, η Γερουσία, που αποτελείται από ανθρώπους που είχαν ηλικία άνω των 60 ετών. Κύριο έργο της Γερουσίας ήταν να προετοιμάσει τα θέματα που υποβάλλονταν για έγκριση στην Απέλα. Στη λαϊκή αυτή συνέλευση συμμετείχαν όλες οι Σπαρτιάτες που είχαν συμπληρώσει το 30ο έτος της ηλικίας τους. Πώς έμοιαζε στα αλήθεια το πολίτευμα της Σπάρτης? Το πολίτευμα της Σπάρτης, σύμφωνα με την παράδοση, ήταν έργο του μεγάλου νομοθέτη Λικούργου. Η πόλη είχε δύο βασιλείς. Το γεγονός αυτό προέκυψε, σύμφωνα με μία άποψη, ως ανάγκη από τη γέννηση κάποτε δίδυμων διαδόχων και την αποφυγή σύγκρουσής τους. Οι βασιλείς δεν είχαν πολλές αρμοδιότητες. Ήταν θρησκευτικοί και στρατιωτικοί αρχηγοί. Την ουσιαστική εξουσία την είχαν οι 5 έφοροι, οι οποίοι ήταν υπεύθυνοι για την άμυνα και τις εξωτερικές σχέσεις του κράτους. Από την άλλη πλευρά, υπήρχε και ένα συμβούλιο από 28 άτομα, η Γερουσία, που αποτελείται από ανθρώπους που είχαν ηλικία άνω των 60 ετών. Κύριο έργο της Γερουσίας ήταν να προετοιμάσει τα θέματα που υποβάλλονταν για έγκριση στην Απέλα. Στη λαϊκή αυτή συνέλευση συμμετείχαν όλες οι Σπαρτιάτες που είχαν συμπληρώσει το 30ο έτος της ηλικίας τους.